Η μάνα του Παύλου πέθανε όταν αυτός ήταν 5 χρονών. Κοιτούσε γύρω του. Το σπίτι τους είχε γεμίσει από ανθρώπους και προσπαθούσε να καταλάβει τι γίνεται. Μα και πολλούς από αυτούς τους έβλεπε για πρώτη φορά στη ζωή του. Ο πατέρας του τα είχε χαμένα και όλη τη μέρα σχεδόν δεν είχε πλησιάσει τον μικρό. Αγκαλιές, φιλιά, κλάματα και πολλές ευχές αγάπης και παρηγοριάς. Όλοι προσπαθούσαν να δώσουν δύναμη ειδικά στον πατέρα. Ο Παύλος αρκετές φορές είχε πλησιάσει το φέρετρο και κοίταζε τη μανούλα του, η οποία ήταν χλωμή και δεν χαμογελούσε πια. Δεν καταλάβαινε όμως τι της είχε συμβεί. «Άντε μανούλα μου, σήκω πια, δεν μου αρέσει που είσαι έτσι. Είσαι λυπημένη, θέλω το χαμόγελό σου, την αγκαλιά σου. Γιατί δεν με ακούς?» «Μπαμπά, η μαμά δεν με ακούει, σε παρακαλώ πες της να σηκωθεί». Τα λόγια του μικρού σαν βέλη περνούν τους παρευρισκόμενους και ξανά ένα κύμα με κλάμα ξεσπά. Η συγχωρεμένη στα μάτια του μικρού δείχνει διαφορετική από τις άλλες φορές. Ως συνήθως του γελούσε και του διάβαζε παραμύθια και του τραγουδούσε τραγουδάκια για να κοιμηθεί, και τώρα απλά είναι ξαπλωμένη χωρίς να κουνηθεί. Του Παύλου του ήταν πολύ δύσκολο να καταλάβει τι είχε συμβεί στη μητέρα του και κανένας δεν τολμούσε να του πει ότι πλέον η μαμά του δεν θα ήταν μαζί του. Ο πατέρας του παντρεύτηκε για δεύτερη φορά. Το αγόρι δεν μπορούσε να δεχτεί ότι αυτή θα πάρει τη θέση της μάνας του και ένας λόγος παραπάνω, αυτή μονίμως του φώναζε και τον ενοχοποιούσε όταν αυτός έκανε κάτι λάθος και του τόνιζε ότι αυτός φταίει που αυτή συνέχεια είναι νευρική μαζί του. Ο πατέρας δεν έδινε και τόση σημασία στον μικρό, σαν να διαφορούσε πλέον. Δεν είχε αντιληφθεί την δυσαρέσκεια της νέου του συζύγου. Εφόσον και ο μικρός δεν έκανε παράπονα, νόμιζε πως λόγω της ηλικίας του δεν καταλάβαινε και ότι όλα πάνε καλά. Αντιθέτως όμως ο Παύλος λογάριαζε την κάθε λέξη της μητριάς του και ήταν σαν μαχαιριά στην καρδιά του και κάθε φορά όλο και πιο πολύ του έλειπε η μάνα του. Ο χρόνος περνάει ασταμάτητα, ψυχρός χωρίς αισθήματα. Το ίδιο και οι περισσότεροι άνθρωποι. Στην ψυχή του Παύλου όμως όλα κυλούν διαφορετικά. Η φωτογραφία της μητέρας του είναι η μόνη παρηγοριά και συντροφιά του. «Σήμερα μανούλα είναι μια ιδιαίτερη μέρα. Έχεις τα γενέθλιά σου. Θέλω να με περιμένεις στο καινούριο σου σπίτι. Θα σου φέρω τα αγαπημένα σου λουλούδια». Ο Παύλος έπρεπε να βιαστεί πριν κλείσουν οι πόρτες στο νεκροταφείο. Ο μικρός θυμόταν πως έφερνε ο πατέρας ένα μπουκέτο με τα αγαπημένα της λουλούδια. Αυτή τον αγκάλιαζε και χόρευε βάλς μαζί του και χαιρόταν. Τα αγαπούσε πολύ. Και στις πιο πολλές φωτογραφίες της είχε αγκαλιά πάντα ένα μπουκέτο με λουλούδια και φαινόταν πάντα ευτυχισμένη. Ο Παύλος μέτρησε τις οικονομίες του. Δυστυχώς τα λεφτά δεν του έφταναν. Πήρε την απόφαση να ζητήσει από τον πατέρα του. «Μπαμπάκα, θα μπορούσες να μου δώσεις λεφτά?» Ο άντρας δεν πρόλαβε να απαντήσει, πετάχτηκε από την κουζίνα η γυναίκα του, παρόλο που αυτό ήταν σε απόσταση, στο σαλόνι. Άκουσε όλη την συζήτηση και νευριασμένη είπε: «Λοιπόν Παύλο, με τι θράσος ζητάς λεφτά από τον πατέρα σου?» «Έλα Γαλήνη, πιο μαλακά, ο μικρός ακόμα δεν πρόλαβε να μου πει τι θέλει. Προσπάθησε να ηρεμήσεις, σε παρακαλώ. Έλα αγόρι μου, πες μου, τι θες τα λεφτά? Σαν πολλά δικαιώματα του δίνεις νομίζω». Η Γαλήνη συνεχίζει, μία ανεξήγητη κρίση την καταλαμβάνει. «Σε λίγο καιρό θα παίρνει λεφτά από το πορτοφόλι σου χωρίς άδεια. Να θυμάσαι τις λέξεις μου, μετά να μην χτυπάς το κεφάλι σου». Το άγριο βλέμμα του άντρα ανάγκασε την Γαλήνη να σωπάσει. Και πάλι προσπάθησε με όμορφο τρόπο να μάθει τι θέλει τα λεφτά ο μικρός. «Έλα αγόρι μου, πες μου, τι τα θες τα λεφτά? Έχεις κάποιο πρόβλημα? Μήπως σε ενοχλούν μεγαλύτερα παιδιά στο σχολείο? Ή είναι κάτι άλλο?» Ο μικρός στεκόταν με σκυμμένο το κεφάλι και με σιγανή φωνή. «Θέλω λεφτά να αγοράσω ένα μπουκέτο λουλούδια». Αμέσως πετάχτηκε η Γαλήνη.
«Αχ μωρέ, εσύ βρωμόπεδο, ξέρεις με πόσες δυσκολίες βγαίνουν τα λεφτά που ζητάς για διάφορες βλακίες? Αρκεί να τα ξοδέψεις, πήγαινε έξω στα χωράφια και μάζεψε, θα είναι πολύ καλύτερα παρά να δώσουμε λεφτά στο ανθοπολείο. Τα λουλούδια που θέλω εγώ δεν φυτρώνουν στα χωράφια, γι' αυτό θέλω λεφτά να πάω να τα αγοράσω από το ανθοπολείο». Δυστυχώς ο άντρας δεν έδωσε λεφτά, γιατί θεώρησε όντως ότι ήταν κρίμα να ξοδέψει τα λεφτά για αυτό το λόγο. Όμως δεν είπε λέξη για να μην στεναχωρήσει το παιδί. Προσπάθησε απλά να αλλάξει συζήτηση. «Άντε λοιπόν, τι μαγειρεύεις εκεί? Εγώ πεινάω και εσύ εδώ χαζολογάς». Αμέσως η Γαλήνη έτρεξε στη κουζίνα. Στο μικρό μπορούσε να πει οτιδήποτε. Μα τον άντρα της τον φοβόταν ή μάλλον τον σεβόταν, έτσι τουλάχιστον έλεγε. Έτσι ο μικρός κατάλαβε πως η συζήτηση είχε τελειώσει. Λεφτά δεν θα του έδινε κανείς. Έτρεξε στο δωμάτιό του, έβγαλε από τον κομπαρά λεφτά όσα είχε μαζέψει. Δυστυχώς ήταν λίγα, αλλά πρέπει να δοκιμάσω κάτι, μπορεί να φτάσει για ένα μικρό μπουκετάκι. Βγήκε από το διαμέρισμα και έτρεξε στο ανθοπολείο. Να, οι άσπρες τουλίπες, πόσο όμορφες ήταν, ολοζώντανες. Ο μικρός δεν μπορούσε να ξεκολλήσει από τη βιτρίνα. Δακρυσμένος, λες και έβλεπε τη μανούλα του. Πήρε την απόφαση να μπει στο μαγαζί. Ήδη η πολίτρια κοιτώντας τον με ένα βλέμμα περίεργο από πάνω έως κάτω. «Τι έγινε μικρέ, μήπως έχεις μπερδέψει τα μαγαζιά? Εδώ εγώ έχω λουλούδια και όχι καραμέλες». Με χαμηλωμένο βλέμμα ο Παύλος. «Εγώ δεν ήρθα να χαζέψω, αλλά να αγοράσω ένα μπουκέτο με αυτές τις πανέμορφες τουλίπες. Πόσο θα κοστίσει?» Όταν η πολίτρια του είπε την τιμή, ο Παύλος στεναχωρήθηκε. Τα λεφτά δεν του έφταναν. Άρχισε να παρακαλάει την πολίτρια να του τα δώσει με χρέος, ότι θα έρχεται κάθε μέρα να την βοηθάει και θα της κάνει δουλειές για να τα ξεπληρώσει. «Έλα φύγε τώρα από εδώ ζητιάνε, τι με πέρασες, για κόρη από πλούσιο πατέρα? Να πληρώσω εγώ τα λουλούδια σου? Πήγαινε από εκεί που ήρθες, αλλιώς δεν θα σου αρέσει αυτό που θα κάνω». Ο μικρός ήταν αποφασισμένος, γιατί ήθελε εδώ και τώρα τα λουλούδια. «Σας υπόσχομαι θα τα μαζέψω και θα σας φέρω τα λεφτά». Ο μικρός επέμενε πολύ. «Σας παρακαλώ, ελάτε στη θέση μου». Ο μικρός άρχισε να κλαίει. «Βρε που έμπλεξα. Κοίταξε τον παραμυθά, έστησες και θέατρο». Η γυναίκα άρχισε να νευριάζει και να φωνάζει πανικοβλημένη. «Μα πού είναι οι γονείς σου? Μάλλον πρέπει να φωνάξω την αστυνομία να δουν τι γίνεται εδώ. Είσαι στους δρόμους και ζητιανεύεις. Για τελευταία φορά στο λέω, αλλιώς θα φωνάξω την αστυνομία». Εκείνη τη στιγμή μπήκε στο κατάστημα ένας συμπαθητικός άντρας και έγινε μάρτυρας του συμβάντος. «Τι συμβαίνει εδώ και γιατί φωνάζεις τόσο δυνατά στο παιδί, λες και σε έκλεψε?» «Μα πού ξέρετε, μπορεί και να με έκλεβε. Τι τον υπερασπίζεστε, γιο σας είναι?» Δεν μπορούσε να ηρεμήσει η πολίτρια, όλο και περισσότερο ανέβαζε τον τόνο της φωνής της. Ο άντρας, μη ανέχοντας τη συμπεριφορά της, ύψωσε τη φωνή του. «Το ξέρετε ότι είσαστε απαράδεκτοι, ορμήξατε σε ένα μικρό απροστάτευτο παιδί, δεν τρέπεστε?» «Έλα αγόρι μου, μη κλαις, εμένα με λένε Γιώργο. Ήθελες να αγοράσεις λουλούδια και δεν σου έφταναν τα λεφτά. Πες μου, τι τα θες τα λουλούδια?» Ο Παύλος σκούπισε τα δάκρυά του. «Τα ήθελα για τη μαμά μου, εδώ και 3 χρόνια δεν ζει. Ήθελα να πάω στο νεκροταφείο και να της πάω τα αγαπημένα της λουλούδια». Η ιστορία του μικρού άγγιξε την ψυχή του άντρα. «Έλα αγόρι μου, μην κλαις. Η μαμά σου είναι τυχερή γιατί έφερε στον κόσμο έναν δυνατό άντρα. Δείξε μου τι λουλούδια ήθελες να αγοράσεις, μήπως μπορώ να σε βοηθήσω εγώ». Ο μικρός υπέδειξε απλώνοντας το χεράκι του. «Τι λες τώρα, και εγώ για αυτά τα λουλούδια έχω έρθει». «Λοιπόν, φτιάξε μας αμέσως 2 μπουκέτα από αυτές τις λευκές τουλίπες».
Ο Παύλος βγήκε πανευτυχής από το ανθοπολείο με τα λουλούδια στην αγκαλιά του. Δεν μπορούσε να πιστέψει πόσο τυχερός ήταν και δεν ήξερε πώς να ευχαριστήσει τον ξένο άνθρωπο που τον βοήθησε. «Κύριε, γράψτε μου σας παρακαλώ το τηλέφωνό σας, θα μαζέψω λεφτά και οπωσδήποτε θα σας τα επιστρέψω», χαμογελώντας ο άντρας. «Ήμουν σίγουρος ότι θα το έλεγες αυτό, αλλά δεν υπάρχει λόγος να ανησυχείς. Σήμερα είναι τα γενέθλια της φίλης μου και είμαι ευτυχισμένος γιατί θα της αποκαλύψω τι αισθάνομαι για αυτήν και χαίρομαι πολύ που βοήθησα και σένα. Βλέπω πως τα ακούστα της μανούλας σου και της αγαπημένης μου είναι ίδια». Ο άντρας τον λόγο αυτό που είπε στεναχωρήθηκε. Βλέποντας τον μικρό άρχισε να θυμάται τον εαυτό του. Ζούσαν στην ίδια πολυκατοικία, ήταν ακόμα παιδιά και η γνωριμία τους ήταν τελείως απρόσμενη. 2 αγόρια από άλλη γειτονιά συνέχεια κορόιδευαν την Ειρήνη. Ο τότε μικρός Γιωργάκης την είχε υπερασπιστεί και έγιναν φίλοι. Η αλήθεια να λέγεται, είχε φάει ξύλο από τα παιδιά τότε, αλλά δεν το είχε μετανιώσει ποτέ ότι βοήθησε το κορίτσι. Και έτσι έγιναν αχώριστοι. Μεγαλώνοντας κατάλαβαν ότι δεν μπορούν ο ένας μακριά από τον άλλον και άρχισαν να βγαίνουν μαζί. Όλοι στη γειτονιά τους θαύμαζαν και κάποιοι τους ζήλευαν γιατί τέριαζαν αρκετά. Ήταν πανέμορφο ζευγάρι. Η αγάπη τους στην αρχή ήταν παιδική. Με τον καιρό εξελίχθηκε σε έρωτα σαν στα παραμύθια. Μόλις ο Γιώργος έκλεισε 18, δήλωσε να πάει φαντάρος. Ήθελε γρήγορα να ξεπερδεύει με αυτήν την υποχρέωση. Η Ειρήνη ήταν πολύ στεναχωρημένη που θα της έλειπε. Ήταν υπερβολικά δεμένοι συναισθηματικά μαζί. Τη νύχτα, 1 μέρα πριν την αναχώρησή του, είχε μείνει σπίτι του. Τελικά οι μέρες κυλούσαν ήρεμα. Ήταν σε συνεχή τηλεφωνική επικοινωνία. Όλα φαινόντουσαν να πηγαίνουν καλά. Μα δυστυχώς, στον 3ο μήνα θητείας και πάνω στην εκπαίδευση, έγινε ένας μεγάλος τραυματισμός στο κεφάλι του και ο νεαρός βρέθηκε στο στρατιωτικό νοσοκομείο. Τις πρώτες μέρες ήταν στην εντατική διασωληνωμένος. Όλο αυτό το καιρό το κορίτσι δεν μπορούσε να επικοινωνήσει μαζί του. Ήταν αρκετά στεναχωρημένη, δεν ήξερα ακριβώς τι του συνέβη και μετά από λίγο καιρό άρχισε να πιστεύει πως η αγάπη τους έλαβε τέλος. Υπέθεσε ότι αυτός την αποφεύγει. «Τελικά οι 3 μήνες χωρισμού μας ήταν αρκετοί για να με ξεχάσει», έλεγε πονεμένη στη μάνα της. Έτσι σταμάτησε να τον ενοχλεί και άλλαξε τον αριθμό του τηλεφώνου της γιατί πίστευε πως μάλλον δεν την αγαπάει άλλο ο Γιώργος. Εκείνο το καιρό το κορίτσι τελείωσε τις σπουδές της. Ένας από τους συμμαθητές της έδειχνε μεγάλο ενδιαφέρον για αυτήν. Έτσι αφού ο αγαπημένος της την είχε προδώσει, δέχτηκε να βγει ραντεβού μαζί του. Σχεδόν μετά από 3 μήνες επανήλθε ο Γιώργος. Κατευθείαν θυμήθηκε την αγαπημένη του Ειρήνη. Σύντομα θα έπαιρνε εξιτήριο από το νοσοκομείο και θα επέστρεφε σπίτι του για αποκατάσταση. Ήταν πανευτυχής που θα έβλεπε το κορίτσι του. Προσπάθησε να καλέσει αρκετές φορές το τηλέφωνό της, αλλά απάντησε καμία. Στην αρχή θεώρησε πως απλά κάτι είχε συμβεί με το τηλέφωνο της κοπέλας. «Δεν πειράζει, θα πάω να της κάνω έκπληξη, θα είναι καλύτερα πιστεύω». Δεν ήξερε πως οι γονείς του δεν είχαν ενημερώσει την κοπέλα για αυτή τη σοβαρή κατάσταση. Ο νέος όλο αυτό το καιρό που ήταν στο νοσοκομείο δεν μπορούσε να μιλήσει γιατί είχε και απώλεια μνήμης. Οι γονείς του όμως από την αρχή δεν ήθελαν το κορίτσι. Νόμιζαν πως του άξιζε καλύτερη από αυτήν και έτσι είπαν ψέματα στην Ειρήνη. Το βασικό ρόλο ανέλαβε η μάνα του. «Άκου κορίτσι μου, ο Γιώργος έχει ερωτευτεί άλλη κοπέλα και πλέον δεν έχετε μέλλον οι δυο σας». Τελικά ο ήρωας της καρδιάς της υπέκυψε. Γι' αυτό τότε το κορίτσι βγήκε ραντεβού με τον συμμαθητή της, παρόλο που η καρδιά της ήταν αλλού. Ο Γιώργος όταν έφτασε στο σπίτι, θεώρησε πως έπρεπε να πάει πρώτα στο κορίτσι του και μετά να πάει στους γονείς του. Πήγε αγόρασε ένα πανέμορφο μπουκέτο λουλούδια και έσπευσε να τη βρει. Μόλις είχε φτάσει στην εξώπορτα της αυλής του κοριτσιού,
την αντικρίζει να βγαίνει από το σπίτι της αγκαλιά με έναν νεαρό, δείχνοντας πως ήταν ευτυχισμένη. Σαν να μην είχε περάσει καθόλου ο χρόνος από πάνω της. Ήταν τόσο πανέμορφη. Δεν μπορούσε να πιστέψει την προδοσία της. Μετά από λίγο αντίκρισε την λίγο φουσκωμένη κυλίτσα της. Κατάλαβε πως όλα είχαν τελειώσει εδώ. Δεν μπορούσε να χωνέψει πως μπόρεσε να κάνει κάτι τέτοιο η Ειρήνη του που αγαπούσε τόσο πολύ. Όλα έγιναν ακαριαία και οι δύο νέοι τελικά δεν συναντήθηκαν. Ο πόνος του αβάστακτος. Την ίδια μέρα κιόλας έφυγε μακριά. Με τον καιρό βρήκε δουλειά, όμως το παρελθόν βαθιά χαραγμένο στη μνήμη του. Τα χρόνια πέρασαν, ο Γιώργος παντρεύτηκε. Μα ο γάμος του δεν κράτησε για πολύ, γιατί δεν μπορούσε να βγάλει από την καρδιά του την Ειρήνη. Όποια κοπέλα και να γνώριζε δεν ήταν ίδια με την Ειρήνη του. Και έτσι μετά από 8 χρόνια πήρε την απόφαση να πάει να την βρει και να της πει τι αισθάνεται για αυτήν. Σήμερα, γυρνώντας από τον τόπο που μεγάλωσε, πήγε στο ανθοπωλείο να αγοράσει ένα μπουκέτο από τα αγαπημένα λουλούδια της. Έτσι γνώρισε τον Παύλο, εκείνο το παιδί που με τα δάκρυά του τον έκανε να θυμηθεί την αγάπη του που δεν έσβησε ποτέ. «Αγόρι μου, μήπως θες να σε πάω μέχρι εκεί?» «Όχι, σας ευχαριστώ πολύ. Έχω πάει πολλές φορές μόνος μου». Ο μικρός έτρεξε βιαστικά να προλάβει το λεωφορείο, σφίγγοντας αγκαλιά το μπουκέτο με τα λουλούδια. Ο Γιώργος τον κοιτούσε πως έτρεχε να προλάβει. Για κάποιο λόγο του άγγιξε την ψυχή ο μικρός. Προχώρησε προς το πατρικό του. Έπρεπε να δει πώς θα μπορούσε να βρει την Ειρήνη του. Μόλις έμαθε από τη γειτόνισσα πως η Ειρήνη του είχε πεθάνει πριν από 3 χρόνια. Όλα γύρω του σκοτίνιασαν. Ήταν λες και του κάρφωσαν μαχαιριά στο στήθος του. Η ανάσα του χανόταν. Του πήρε μερικά λεπτά να συνέλθει. Τα δάκρυα ασταμάτητα. Όλη η γειτονιά σχεδόν ήξερε για αυτή την παιδική αγάπη των δύο νέων. Η γειτόνισσα προσπάθησε να του δώσει όσο περισσότερες πληροφορίες μπορούσε. Ευτυχώς ήταν πολύ τυχερή στη ζωή της η καημένη. Βρήκε έναν άντρα να την αγαπάει και να τη σέβεται, γιατί λίγοι άντρες θα ήθελαν ξένο παιδί να μεγαλώνουν. Αυτός την πήρε και την φρόντιζε πολύ και την αγαπούσε. Έζησε λίγα χρόνια με τον γιώκα της. Δυστυχώς δεν άντεξε η καρδιά της. Αυτά τα λίγα ξέρω. Και τώρα πού θα την βρω, πού την έχουν θαμμένη? Εδώ είναι καλές στο νεκροταφείο της περιοχής. Ο Γιώργος δεν το πίστευε ότι δεν θα ξανααντίκριζε ποτέ την αγαπημένη του. Ένιωθε πολύ πόνο και μετανιωμένος πως άφησε να περάσουν τόσα χρόνια και δεν την έψαξε πιο νωρίς. Τα λόγια της γειτόνισσας βούιζαν στα αυτιά του αρκετή ώρα. Ξαφνικά άρχισε να αναρωτιέται και να επεξεργάζεται τα λόγια της γειτόνισσας. Αφού η Ειρήνη παντρεύτηκε και ήταν ήδη έγκυος, άρα το παιδί λες να είναι δικό μου? Πρέπει να τον βρω τώρα. Ο Γιώργος άρχισε να στεναχωριέται πιο πολύ. Παραμιλάει, τα αισθήματα μπερδεμένα. Για αρχή θα πάω στο νεκροταφείο να την δω. Δεν άργησε καθόλου να βρει τον τάφο της Ειρήνης. Έμεινε όμως έκπληκτος όταν είδε εκείνο το παιδάκι από το ανθοπωλείο να περιποιείται τον τάφο. Είχε βάλει τα λουλούδια μέσα σε ένα βάζο και έλεγε κάτι κοιτώντας την φωτογραφία της. Είχε ολόιδια λουλούδια σαν αυτό που κρατούσε στα χέρια του. Άλλωστε, αυτό του είπε ότι η μητέρα του είχε το ίδιο γούστο με την αγαπημένη του φίλη. Ώσπου πλησίασε τον τάφο, ο μικρός είχε εξαφανιστεί. Γυρνώντας δεξιά και αριστερά το κεφάλι του, δεν τον είδε. Έπρεπε να της μιλήσει. Δακρυσμένος. «Γεια σου αγαπημένη μου, έφυγες και δεν πρόλαβα να σε χαιρετήσω. Πες μου όμως, ο μικρός αυτός είναι ο γιος μας?» Κοίταξε την φωτογραφία στην οποία χαμογελούσε η αγαπημένη του. Απάντηση δεν πήρε. Τη ζήτησε πικρά συγγνώμη. Ένιωσε όμως παρηγοριά, γιατί σαν να του έλεγε ότι ο καρπός της αγάπης τους ήταν αυτό το αγόρι.
Έσπευσε γρήγορα προς το ανθοπολείο. Έμαθε εύκολα που έμενε με τον πατέρα του και τη μητριά του. Πήγε εκεί χωρίς να χάσει χρόνο. Ο Γιώργος συνάντησε το αγοράκι να κάνει ποδήλατο στη γειτονιά. Ήταν στεναχωρημένος. Ο Παύλος όταν γύρισε σπίτι, η μητριά του τον είχε μαλώσει πολύ, γιατί το αγόρι έλειπε αρκετές ώρες από το σπίτι. Γι' αυτό ο μικρός έφυγε από το σπίτι ξανά με το ποδήλατο. «Σε βρήκα», φωνάζοντας ο Γιώργος προς τον Παύλο και τον πλησίασε βιαστικά. Εκείνη την ώρα βγήκε ο πατέρας στο έξω βλέποντας δίπλα στον γιο του έναν ξένο άντρα. Έσπευσε να δει τι γίνεται. Τον είχε αναγνωρίσει. «Δεν περίμενα να εμφανιστείς ποτέ. Δηλαδή έμαθες πως ο Παύλος είναι γιος σου και ήρθες να τον πάρεις? Εσύ θα μου τον δώσεις?» «Βεβαίως, αν το θέλεις και ο ίδιος». Δυστυχώς δεν μπορούσα να γίνω ο ιδανικός πατέρας για τον Παύλο και ο ιδανικός σύζυγος για την Ειρήνη. Μέχρι το τέλος της ζωής της εσένα αγαπούσε και σκεφτόταν. Εγώ υπέφερα που την έβλεπα έτσι, αλλά την αγαπούσα ακόμα και έτσι. Γι' αυτό δέχτηκε να με παντρευτεί. Οι γονείς σου της είχαν πει ψέματα πως δεν την αγαπούσες πια και είχες βρει άλλη γυναίκα. Όλα τα χρόνια εσένα αγαπούσε και νοσταλγούσε να σε βρει για να σου πει πως δεν μπορούσε χωρίς εσένα και πως έχετε παιδί. Αλλά δυστυχώς δεν τα κατάφερε η καρδιά της. Δεν άντεξε από την στεναχώρια. Σε ευχαριστώ πολύ που μεγάλωσες και φρόντισες τον γιο μου τόσα χρόνια. Από αύριο θα τα τακτοποιήσουμε όλα. Γιέ μου, σου ζητώ συγγνώμη που άργησα να έρθω. Δεν ήξερα για την ύπαρξή σου. Ο μικρός, παρόλο το ασυνήθιστο γεγονός, είχε μία διάθεση λες και τον περίμενε. Άλλωστε έμοιαζε στα χαρακτηριστικά του προσώπου του με τον ξένο άντρα. Είχε πάρει και από τις δύο μεριές. Έχουμε ήδη χάσει 8 χρόνια από τη ζωή μας και θέλω να μάθω τα πάντα για σένα. Ο Γιώργος πέφτει στα γόνατα και με φωνή γεμάτη δάκρυα. «Συγχώρα με, παιδί μου, σου ζητάω συγγνώμη», και έσφιξε τον μικρό στην αγκαλιά του.